Γεια σας φίλοι μου, καλημέρα στην πρωινή μου παρέα. Καλά είσαστε όλοι? Λοιπόν, σήμερα θα κάνουμε αυτή εδώ την τσάντα. Κοιτάξτε τσαντούλα. Την έχουμε ονομάσει μπαλού, πραγματικά, είναι με το νήμα το πάφι. Ήθελα να κάνουμε κάτι ξεχωριστό από αυτά που έχω δει. Γι' αυτό επέλεξα το ημικυκλικό, βλέπετε πως είναι. Το frame, το κυκλικό, όχι το ίσιο. Να κάνουμε κάτι διαφορετικό. Βέβαια, με την ίδια τεχνική γίνεται και το ίσιο, αν θέλετε. Υπάρχει και το ίσιο. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι η κοσάρι που έχουμε βάλει εδώ πέρα. Αυτό εδώ είναι από άκρη σε άκρη 23. Το άλλο είναι εκεί, είναι 20. Αυτό που έχουμε κάνει εδώ. Εμείς λοιπόν θα κάνουμε μαζί το λίγο μεγαλύτερο, έτσι. Η κατασκευή είναι πάρα πολύ εύκολη, δεν είναι τίποτα, δηλαδή δεν χρειάζεται κάποιος να ξέρει ούτε βελόνες, ούτε βελονάκι, ούτε τίποτα, γίνεται με τα χέρια. Εγώ για μεγαλύτερη ευκολία έχω πάρει ένα πολύ χοντρό βελονάκι, είναι το νούμερο 7, και αφού πέρασα την πρώτη σειρά, μετά το χρησιμοποίησα σε κάθε, δηλαδή δεύτερη, τέταρτη, έκτη, θα καταλάβετε τι εννοώ, χρησιμοποίησα το βελονάκι, είναι λίγο πιο γρήγορο, έτσι. Λοιπόν, και με τα χέρια γίνεται μια χαρά, αν δεν υπάρχει βελονάκι δεν τρέχει κάτι. Λοιπόν, τι θα χρειαστούμε τώρα? Να δούμε πρώτα τις διαστάσεις, γιατί μου το ζητάτε και το ξεχνάω. Λοιπόν, αυτό από άκρη σ' άκρη εδώ είναι 35. Βλέπετε, λοιπόν. Το ύψος πάλι, μετά το frame, στο κέντρο, είναι στα 20 εκατοστά. Και μέσα, κάτι άλλο. Εγώ τσάντα χωρίς μέσα εσωτερικό δεν μπορώ, παιδιά, να δώσω. Ειλικρινά, δηλαδή, νομίζω ότι είναι μισή τσάντα, ότι έχεις βγει δηλαδή ντυμένη, αλλά με σαγιονάρες, ας πούμε. Δεν γίνεται. Κάνουμε ένα σωρό κόπο να φτιάξουμε μια τσάντα. Το θέμα είναι να είναι περιποιημένη και μέσα και να μην γκρέμεται. Θέλω να είναι λίγο, όχι πολύ, αυτή η τσάντα δεν πρέπει να είναι πολύ στα κάτι, αλλά να μην γκρέμεται, δηλαδή να στέκεται. Έτσι λοιπόν, πώς στέκεται? Έχουμε χρησιμοποιήσει τσοχούλα. Μαλακιά τσοχούλα, έτσι, αυτή εδώ, η οποία βγαίνει βέβαια μόνο σε κρού και μπλε, είναι εύπλαστη, δεν είναι η χοντρή τσόχα που βάζουμε στις άλλες μας τσάντες, είναι η εύπλαστη. Και επειδή όλα τα χρώματα, αυτό τέριαζε το εκρού. Είναι ανοιχτόχρωμο το νήμα και τέριαζε, και όπως ταιριάζει και σε όλα τα ανοιχτόχρωμα. Επειδή όμως εμείς σκεφτόμαστε είναι χειμώνας και θα το κάνουμε σε αυτό το χρώμα, γιατί αυτή είναι χειμώνα καλοκαίρι τσάντα. Θα το κάνουμε όμως σε αυτό το χρώμα. Οπότε τι θα κάνουμε? Θα βάλουμε την τσοχούλα μας κανονικά, αλλά θα την επενδύσουμε με φοδρούλα. Όποιος βέβαια δεν θέλει να κάνει αυτή τη διαδικασία την εσωτερική, μπορεί να την αφήσει και σκέτη ή να βάλει μια ψηλή φοδρούλα. Αλλά η τσάντα δεν θα στέκεται, θα πέφτει, έτσι. Το λέω. Λοιπόν, αυτά. Χρειαζόμαστε μετά ένα φιωγκάκι, όποιος θέλει να την ομορφύνει. Εγώ τους έβαλα το φιόγκο της, μια και είναι μπαλού, είπαμε να τη στολίσουμε. Αυτά, δεν χρειάζεται κάτι άλλο. Όχι, δεν νομίζω. Τίποτα, αυτά είναι. Και φυσικά τούτο. Έτσι. Λοιπόν, πάμε να δούμε πώς θα τη φτιάξουμε. Να μαζέψω λίγο εδώ το χαμούλι που γίνεται εδώ πάνω για να έρθω να ξεκινήσουμε. Το μαζεύω και έρχομαι. Λοιπόν, και πάμε να ξεκινήσουμε. Κοιτάξτε το frame, είναι το κλείσιμο του προς τα πάνω. Το είδατε? Προς την επάνω πλευρά. Πάντα αυτό θα προσέχουμε. Κάτι άλλο. Εδώ έχω βάλει 26 πόντους, να ξέρετε. 26 και 26. Στο μικρό, έτσι, στο 20. Λοιπόν, εδώ θα βάλουμε 39. Τι κάνουμε? Την πρώτη μας στυλίτσα την περνάμε στο εσωτερικό. Έτσι. Τη δεύτερη την περνάμε μέσα από την πρώτη. Και τραβάμε. Την επόμενη την περνάμε πάλι μέσα. Και την μπλέκουμε με την επόμενη. Έχουμε κάνει 2. Την επόμενη πάλι την περνάμε μέσα. Και την επόμενη από μέσα από την πρώτη μας. Καταλάβατε την κίνηση? Αυτή τη βάζουμε μέσα, την περνάμε μέσα και την επόμενη θηλίτσα μας την περνάμε μέσα από αυτή που περάσαμε στο εσωτερικό. 4 έχουμε κάνει. Λοιπόν, θα κάνουμε, αυτή την περνάμε μέσα, θα το κάνουμε αρκετές φορές παρέα για να το καταλάβετε, γιατί είναι πολύ σημαντική.
σειρούλα αυτή, εκεί, εντάξει. Λοιπόν, αυτό πάλι μέσα και το επόμενο μέσα από αυτό. Εκεί. Μετά στο τέλος, αφού κάνουμε αρκετά, θα τα μετρήσουμε, γιατί πρέπει να έχουμε 39, έτσι. Πάμε εμείς όμως να δείξουμε την κίνηση. Εμένα αυτό με ενδιαφέρει να καταλάβετε. Αυτό. Βλέπετε, το τραβάμε και λιγάκι, να έρθουν όμορφα. Αυτό μέσα και αυτό από μέσα. Εκεί. Αυτό μέσα και το επόμενο από μέσα. Από αυτό. Ωραία. Το σφίγγουμε. Αυτό λοιπόν πρέπει να μας φτάσει εδώ. Κάτι άλλο που δεν σας είπα. Αφήνουμε ένα ρουξουνάκι εδώ. Και γιατί τα αφήνουμε το ρουξουνάκι? Το ρουξουνάκι τα αφήνουμε για να ξέρουμε πού ξεκινάει η σειρά μας. Έτσι. Δηλαδή πάντα αυτό θα κρέμεται μέχρι το τέλος του πλεκτού μας για να ξέρουμε ότι εδώ είναι η αρχή μας. Έτσι. Λοιπόν, πάμε πάλι. Αυτό μέσα και αυτό από μέσα. Το καταλάβαμε την κίνηση? Αυτό μέσα και αυτό από μέσα του. Εντάξει? Ωραία. Αν το καταλάβαμε λοιπόν τώρα, θα μου κάνετε 39, όσο και να σας φαίνεται πολύ, θα μου κάνετε 39 τέτοια μέχρι εδώ. Έτσι. Λοιπόν, και ανοίγω μετά, μόλις έχω κάνει και εγώ 39, για να δούμε πώς θα κάνουμε την άλλη μας πλευρά, έτσι. Κάναμε λοιπόν τα 39, κοιτάξτε πόσο σμικτό είναι εδώ πάνω. Δεν φαίνεται καθόλου το frame, βλέπετε. Τίποτα. Έτσι πρέπει να είναι. Λοιπόν, πάμε εδώ. Συνεχίζουμε κανονικότατα. Δηλαδή άλλα 39 από εδώ, αλλά αφού κάνουμε το πρώτο εδώ πέρα κάτω βάζουμε ένα ποντοδείκτη για να ξέρουμε ότι από εδώ ξεκινάει το άλλο μας μισό. Αυτό θα το χρειαστούμε και στη διάρκεια του πλεξίματος και στο τελείωμά του, όταν την κλείσουμε την τσάντα. Γι' αυτό το βάζουμε αυτό. Λοιπόν, πάμε. 1, 2, είναι πολύ εύκολο, 3, 4 και θα μου κάνετε τώρα και από εδώ μέχρι το τέλος της σειράς, μέχρι την αρχή δηλαδή, μέχρι το ρουξουνάκι μας. Εδώ έχουμε κάνει 4, έτσι. Λοιπόν, μέχρι το ρουξουνάκι μας θα μου κάνετε άλλα 39, έτσι. Λοιπόν, πάμε να τα κάνουμε παρέα. Εσείς εκεί και εγώ εδώ. Η τσαντούλα μας σε αυτό το σημείο είναι έτσι. Κοιτάξτε τι όμορφη που είναι. Λοιπόν, πάμε τώρα, αυτό το κάναμε για να καλύψουμε τελείως το frame. Τώρα λοιπόν πάμε, γιατί με τόσους πόντους η τσάντα μας θα γινόταν τόση. Οπότε τώρα πάμε να δείξουμε πώς θα μειώσουμε τους πόντους, να βάλουμε δηλαδή τους πόντους που θα χρειαστούμε για να γίνει όλη η τσαντούλα μας. Εδώ, εάν θέλετε, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το βελονάκι. Τι γίνεται? Εδώ λοιπόν, εδώ ξεκινάμε, έτσι. Εδώ είναι το τσουτσουνάκι μας, το ρουξουνάκι μας. Οπότε αυτά είναι τα πρώτα μας. Τι κάνουμε λοιπόν? Παίρνουμε το επόμενο και κάνουμε 2-1, 2-1. Δηλαδή παίρνουμε τα 2 και περνάμε αυτό από μέσα. Στο επόμενο περνάμε 1. Εντάξει. Στο επόμενο περνάμε 2. Μειώνουμε πάρα πολύ, το βλέπετε. Στο επόμενο πάλι περνάμε 1. Στο επόμενο περνάμε 2. Στο επόμενο περνάμε 1. Και χωρίς να μου ξεχάσετε κανένα όμως, έτσι, και στο επόμενο περνάμε 2. Δεν μου ξεχνάτε αυτό που θέλω πάρα πολύ να μου προσέχετε, είναι να μην μου ξεχνάτε από εδώ και από εδώ, γιατί δεν θα μας βγει. Έτσι λοιπόν, στο επόμενο 1. Στο επόμενο 2. Έτσι λοιπόν, θα μου το πάτε γύρω, σαν να μην υπάρχει αυτό. Γύρω, μέχρι να ξαναφτάσουμε πάλι
στο ρουξουνάκι μας. Έτσι, λοιπόν, 1. Αν θέλετε το κάνετε και με τα χεράκια, έτσι, αν δεν υπάρχει βελονάκι στο σπίτι. 2. Γιατί είπαμε ότι είναι και για αυτούς που δεν ξέρουν βελόνες και βελονάκι. Οπότε, αν θέλετε, μπορείτε να το κάνετε με τα χεράκια σας. Δηλαδή, 1. Περιμένετε να το κάνουμε και με τα χεράκια μας. 1. Έτσι. Και τα επόμενα 2, αυτά μαζί. Και περνάμε αυτό από μέσα. Είναι λίγο πιο αργός αυτός ο τρόπος, αλλά γίνεται, έτσι, δεν είναι πρόβλημα. 1, 2 γύρω-γύρω, είπαμε. Μειώσαμε τους πόντους μας, κανονικά, γύρω-γύρω, προσέξτε με. Επειδή το πάμε 2-1, 2-1, 2-1, 2-1, 2-1, στο τέλος, μην νομίζετε ότι έχετε κάνει λάθος, βγαίνουν 2 μονά. Ο αριθμός των πόντων μας, λοιπόν, βγαίνει μονός, έτσι. Μη μου φοβηθείτε. Οι 2 τελευταίοι πόντοι βγαίνουν μονή. Δηλαδή 2-1-1. Και είναι λογικό. Γιατί ξεκινάμε 2-1, 2-1, 2-1 και τελειώνουμε σε 2 μονά, άρα έχουμε 1 πόντο παραπάνω. Έτσι. Λοιπόν, πάμε. Μην φοβηθείτε και νομίζετε ότι έχετε κάνει λάθος. Θα μου το γυρίσετε και από πίσω να βλέπετε, έχω ξεχάσει κάτι. Γιατί εδώ είναι πολύ εύκολο να ξεχάσει κανείς κάτι. Αλλά αν έχει ξεχάσει θα μου το ξυλώνει. Δεν θα το αφήνει και θα λέει δεν πειράζει, το κάνω ένα κόμπο. Όχι. Είπαμε να το κάνουμε τέλειο. Λοιπόν, αυτή λοιπόν η σειρούλα τελείωσε. Πάμε τώρα στην τρίτη σειρά, όπου εκεί θέλω λίγο την προσοχή σας. Αν γυρίσουμε τους πόντους από πίσω, θα δούμε ότι εδώ υπάρχουν οι πόντοι του προηγούμενου γύρου. Εδώ είναι 2 μαζί, εδώ είναι ένας μόνος του, το βλέπετε. Εδώ είναι 2 μαζί, εδώ είναι ένας μόνος του, το βλέπετε. Θα πάμε λοιπόν τώρα και θα περάσουμε έναν πόντο μέσα στις από πίσω θηλίτσες. Δηλαδή, όπως είμαστε εδώ, παίρνουμε το βελονάκι μας, μπαίνουμε πίσω από αυτό εδώ που έχουμε βγάλει και πάμε στην προηγούμενη σειρούλα και περνάμε από μέσα. Αυτό είναι όλο. Εδώ μπαίνουμε, παίρνουμε το επόμενο και το περνάμε από μέσα. Να το και αυτό, πάει και αυτό. Εδώ μπαίνουμε, παίρνουμε εδώ και το περνάμε από μέσα. Εντάξει. Πλαγιάζουμε τους πρώτους πόντους. Μπαίνουμε από πίσω τους και τραβάμε και το περνάμε στην πίσω του θηλίτσα. Έτσι. Τραβάμε και λίγο να μεγαλώνει, έτσι. Λοιπόν, πάμε εδώ. Εδώ. Εκεί βάζουμε το βελονάκι μας πρώτα, παίρνουμε την επόμενη και την περνάμε από μέσα. Εδώ. Παίρνουμε την επόμενη από εδώ και την περνάμε από μέσα. Πάμε να το κάνουμε άλλη μια φορά. Εδώ. Μπαίνουμε και στα 2, γιατί εδώ έχουμε 2-1, 2-1, οπότε υπάρχουν 2 σπαγκάκια πίσω μας, σε αυτή τη σειρά μόνο, έτσι, μετά από εκεί και πάνω δεν έχει 2. Είναι το κλείσιμό μας. Ωραία. Πάμε, σπλαγιάζουμε το επόμενο. 1-1 να μην χάσουμε κανένα. Λοιπόν, και έτσι λοιπόν, πολύ προσεκτικά, να μην χάσουμε σπαγκάκια, πάμε γύρω. Είναι πολύ διασκεδαστικό, δεν είναι κουραστικό, είναι διασκεδαστικό, έτσι. Εδώ, λοιπόν, γύρω μέχρι να μου ξαναφτάσετε πάλι στο ρουξουνάκι μας. Από την πίσω μεριά πάμε, συνέχεια. Τελειώσαμε και την επόμενη σειρούλα που είναι από την πίσω θηλιά που πλέκουμε. Λοιπόν, για να δούμε ότι φτάσαμε στην αρχή, πάμε εδώ στο ρουξουνάκι μας και κάνουμε έτσι. Και βλέπουμε ότι καταλήγει εδώ, βλέπετε. Οπότε από εδώ ξεκινάει η άλλη σειρά μας. Η άλλη σειρά μας λοιπόν είναι τελείως απλή. Αλλά, θέλω να μου προσέξετε πολύ. Εδώ υπάρχουν διάδες, παιδιά. Το βλέπετε. Ένας πόντος είναι μπρος και ένας πόντος είναι πίσω. Σε όλα. Ένας πόντος μπρος, ένας πόντος πίσω. Γιατί πιάσαμε τον από πίσω. Προσέξτε πολύ ποιους πόντους θα μου πιάνετε. Θα μου πιάνετε τους πόντους τους πίσω, έτσι. Αυτοί οι πόντοι δεν μας ενδιαφέρουν πια. Έχουν ήδη πλεχτεί. Θα μου πιάνετε μόνο αυτούς τους πόντους. Να τους. Άμα το κάνετε έτσι φαίνεται. Βλέπετε. Θα μου πιάνετε μόνο τους πίσω πόντους. Και θα μου πλέκετε απλούστατα. Να το.
Απλά απλούστατα. Τίποτα δεν κάνουμε εδώ. Η μόνη μας προσοχή εδώ είναι μη τυχόν πιάσουμε μπροστινούς πόντους που δεν θέλουμε να τους πιάσουμε, γιατί είναι οι πόντοι που θα φαίνονται. Λοιπόν, το καταλάβατε τώρα. Να το ξανακάνουμε μια επανάληψη όλες τις σειρούλες, για να μην χρειάζεται να το πηγαίνετε μπρος πίσω. Λοιπόν, η πρώτη μας σειρά βάλαμε πάρα πολλούς, 39 πόντους. Στην επόμενη σειρά, λοιπόν, πιάναμε 2 μαζί και περνάγαμε τον επόμενο από το νήμα μας, ένα μόνο του, 2 μαζί, ένα μόνο του, 2 μαζί, ένα μόνο του, γύρω να μειώσουμε τους πόντους. Έτσι. Στην επόμενη λοιπόν σειρά μπήκαμε στη πίσω πλευρά του πόντου και τραβήξαμε τη θηλιά μας. Έτσι. Και στην τρίτη τώρα σειρά είναι πάρα πολύ απλά τα πράγματα, γιατί δεν κάνουμε τίποτα άλλο παρά περνάμε τους πόντους απλά. Τίποτα άλλο. Αυτό. Τους περνάμε από μέσα. Λοιπόν, αυτές είναι οι σειρές που κάναμε. Αυτή η σειρά λοιπόν είναι η πιο σημαντική, διότι εκεί μπορεί να γίνει το μέγα λάθος. Εάν μου πιάσετε κατά λάθος και μπροστινούς πόντους, θα βγουν περισσότεροι πόντοι και θα γίνει ένας χαμός. Εγώ θέλω απλώς σε αυτή τη συγκεκριμένη σειρά να μου προσέξετε πάρα πολύ να πιάνετε μόνο τους πίσω πόντους. Εάν θέλετε, κάντε αυτό το πράγμα, ρίξτε τους πόντους τους πρώτους μέσα, ώστε να σας είναι πιο εύκολο να τους βλέπετε. Αυτό με ενδιαφέρει, να το. Άμα τους ρίξετε τους πρώτους μπροστά, μετά δεν μπορεί να γίνει λάθος. Μετά πάμε σφαίρα. Να το. Άμα μου τους χωρίσετε, να το. Βλέπετε. Έτσι θα μου το κάνετε. Οπότε ξέρετε τώρα που πάτε. Το λάθος θα γίνει μόνο σε αυτή τη σειρά αν γίνει. Τώρα θέλετε και με τα χεράκια. Αυτή η σειρά γίνεται και με τα χεράκια πολύ εύκολα, αλλά εντάξει. Μια και έχω το βελονάκι τώρα εδώ εγώ. Λοιπόν, γύρω πολύ προσεκτικά. Έτσι. Μέχρι το τέλος, μέχρι το ρουξουνάκι μας πάλι. Αφού μου ρίξετε όλους τους πόντους μέσα. Έτσι, να το. Έτσι θα μου τους κάνετε. Γύρω. Για να ξέρετε πού βρίσκεστε. Εντάξει. Εκεί. Λοιπόν, τελειώσαμε τη σειρά μας στην ίσια. Βλέπετε, τα έχω ρίξει μέσα για να μπερδεύομαι. Και τώρα να ξέρετε ότι πλέον οι σειρές πάνε να αλλάξει. Τη μία σειρά θα πλέκουμε όπως την πλέξαμε τώρα, μέσα από τις στυλίτσες κανονικά. Και την επόμενη σειρά θα την πλέκουμε από πίσω. Αυτή είναι όλη η τσάντα μας. Αυτή λοιπόν τη σειρά τώρα. Όλη θα την κάνουμε από πίσω. Σε αυτή τη σειρά δεν γίνονται λάθη. Το επαναλαμβάνω. Δεν πειράζει όμως, θα το ξαναπώ. Σε αυτή τη σειρά δεν γίνονται λάθη γιατί φαίνεται ο σπάγκος πίσω. Δηλαδή μόλις το πλαγιάσουμε αυτό μπροστά, βλέπουμε που είναι το σπαγκάκι. Εκεί δεν γίνονται λάθη. Το λάθος θα γίνει στην επόμενη σειρά, εάν δεν μου πλαγιάσετε αυτά μετά. Δηλαδή να ξέρουμε ποιο είναι το μπρος και ποιο είναι το πίσω. Αυτό που κάναμε στην προηγούμενη, δηλαδή θα μου τα πλαγιάζετε για να το βρείτε. Εδώ πέρα τώρα, προσέξτε. Τραβάμε την πίσω. Εδώ είναι 2, το βλέπετε. Αυτά λοιπόν μετά θα μου τα ρίξετε κάτω εσείς, για να ξέρετε ότι στην επόμενη σειρά θα μου τα περνάτε ένα-ένα. Αλλά θα μου προσέχετε πάρα πολύ, μη μου πιάσετε από την από κάτω σειρά. Δηλαδή η μια σειρά πάει στον πίσω πόντο, όπως το κάνουμε τώρα, και η άλλη σειρά απλώς πλέκουμε τους πάνω πόντους, τίποτα άλλο. Επειδή όμως λέω τους πάνω, εννοώ αυτούς στην επόμενη σειρά. Και όχι αυτούς. Γιατί εδώ τώρα από το 1 βγάζουμε 2. Το βλέπετε. Από τον 1 πόντο βγάζουμε 2. Αυτόν στην επόμενη σειρά δεν θέλουμε να τον πλέξουμε. Θέλουμε να πλέξουμε μόνο αυτόν. Απλά. Εντάξει. Αυτό θέλω να μου κάνετε. Μόλις τελειώσουμε και αυτή τη σειρούλα, να κάνουμε άλλο ένα μαζί. Να το. Είναι πολύ εύκολο. Λοιπόν, τελειώνουμε όλοι μαζί αυτή τη σειρούλα και ξεκινάμε και λίγο την επόμενη. Αυτό και τελειώσαμε. Μετά είναι ίσια η τσάντα. Τελειώστε μου αυτό όλο μέχρι εδώ στην πίσω θηλίτσα και ανοίγω να ξεκινήσουμε λίγο το επόμενο, έτσι.
Λοιπόν, τελειώσαμε και αυτή τη σειρά. Τι κάνουμε τώρα? Στην επόμενη σειρά είναι η σειρά που πλέκουμε τα μονά, έτσι. Δηλαδή ένα μόνο τους. Αλλά για να καταφέρουμε να βρούμε τα μονά κάνουμε αυτό. Πλαγιάζουμε αυτά, τα βλέπετε, εκεί. Τα πλαγιάζουμε αυτά τα οποία δεν χρησιμοποιούμε και πλέκουμε μόνο στα πάνω. Οπότε, πάμε τώρα, ξεκινάμε από εδώ και είναι η σειρά που τα παίρνουμε μόνο μονά. Αλλά είναι η σειρά που μπορεί να γίνουν, είπαμε, τα λάθη. Οπότε τα πλαγιάζουμε και συνεχίζουμε να πλέκουμε ένα-ένα. Εντάξει. Λοιπόν, άρα η μία σειρά είναι 1-1 και η επόμενη σειρά είναι αυτή που πιάνουμε από πίσω τα σπαγκάκια. Εντάξει. Δηλαδή είναι 2 σειρές όλο το σχέδιό μας. Εδώ λοιπόν, για να συνοψίσουμε, έχουμε κάνει μία. Τα σπαγκάκια μετράμε μόνο. Όχι τις ενδιάμεσες σειρές. 1, 2, 3, 4, 5, 6 σειρούλες έχουμε κάνει εδώ, έτσι. Εδώ λοιπόν θα κάνουμε 8. Θα μου κάνετε λοιπόν 8 σπαγκάκια να βγαίνουν, άρα 16 σειρές. Γιατί η μία σειρά δεν φαίνεται, είναι η σειρά αυτή που κάνουμε τώρα. Που το περνάμε ένα-ένα, οπότε αυτή η σειρά δεν φαίνεται. Φαίνεται η επόμενη που το σκουντάμε προς τα πίσω. Αυτό δηλαδή μόλις το σκουντήσουμε προς τα πίσω και πλέξουμε το πίσω του, αυτό βγαίνει μπροστά. Άρα είναι 8 τέτοια, 16 σειρούλες. Έτσι. Λοιπόν, μου το τελειώνετε, το τελειώνω και εγώ και ερχόμαστε μετά να βάλουμε τη φοδρούλα του να το περιποιηθούμε, έτσι. Η τσαντούλα μας είναι έτοιμη, κάναμε τις 8 σειρές, πάμε να τις μετρήσουμε γιατί θέλω να σας κάνω μια πολύ σημαντική διευκρίνηση. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, αλλά. Αυτό δεν το μέτρησα γιατί δεν σας είπα να το κάνετε, γιατί αυτό, και έπρεπε να το πω, αυτό θα το χρησιμοποιήσουμε για να κλείσουμε. Στην ουσία δηλαδή θα είναι 8 εμφανή. 8 εμφανή στυλάκια. Μετά το 8 θα μου κάνετε τη σειρά που παίρνουμε το από πίσω και άλλη μία σειρά, την καθαρή σειρά που λέμε, περνάμε ένα-ένα μέσα, ώστε εμείς θα βλέπουμε 9 θα βλέπουμε, αλλά στην ουσία επειδή αυτά θα τα χρησιμοποιήσουμε την τελευταία σειρά για να κλείσουμε τον πάτο μας, εμφανή θα είναι τα 8. Άρα θα μου κάνετε άλλη μία σειρούλα, την ένατη, για το κλείσιμο. Γιατί εχθές σας είπα 8, αλλά εννοούσα 8 εμφανή. Μετράει και αυτό όμως. Πρέπει να το κάνουμε και αυτό. Άρα μετά την 8η σειρά, μου κάνετε τη σειρά που παίρνουμε το από πίσω σπαγκάκι και μετά τη σειρά που παίρνουμε ένα-ένα. Ακόμα μια φορούλα. Οπότε αυτά θα τα χρησιμοποιήσουμε μετά για να κλείσουμε τον πάτο. Τι κάνουμε λοιπόν εδώ? Αυτό μας βγαίνει 50 εκατοστά ακριβώς. Η τσόχα μας, παραδόξως, είναι 1 μέτρο. Οπότε είμαστε ακριβώς στο μάκρος της τσόχας. Άρα την τσόχα την αφήνουμε όλο της στο μάκρος και μετράμε από εδώ και κάτω, είναι 26 εκατοστά. Έτσι, 26 εκατοστά. Πήγα λοιπόν και έκοψα και εγώ ένα κομμάτι 26 εκατοστά και τι έκανα? Εκεί. Λοιπόν, και τι έκανα εγώ? Πήρα φοδρούλα και έντυσα την τσόχα. Να το. Την έντυσα, την τσοχούλα. Γύρισα μέσα τη φοδρούλα και την έραψα την τσοχούλα. Και μετά, αφού την έραψα όλη την φοδρούλα πάνω στην τσόχα, έραψα το κομματάκι αυτό το ένα με το άλλο για να γίνει κύλινδρος. Βλέπετε, και έγινε ένας κύλινδρος. Βλέπετε, αυτό ήθελα. Εντάξει, άρα είναι 1 μέτρο η περίμετρος που θέλαμε να είναι 1 μέτρο και 26 εκατοστά είναι το ύψος. Έτσι. Όπως είναι λοιπόν τώρα αυτό, θα το φορέσουμε μέσα στην τσάντα μας, πριν την κλείσουμε, δεν την έχουμε κλείσει. Εκεί. Εδώ. Θα το φορέσουμε μέσα στην τσάντα μας. Εδώ, αν θέλουμε, μπορούμε να βάλουμε στις γωνίες και τις γωνίες του. Αν θέλουμε. Έτσι κι αλλιώς θα πάει σωστά, οπότε δεν έχουμε θέμα. Λοιπόν, εκεί. Αφού λοιπόν το βάλουμε μέσα, θα πάμε στο πάνω μέρος, εδώ, στο πάνω μέρος, εκεί και θα βάλουμε καρφιτσούλες. Γιατί εκεί θα το ράψουμε, πίσω βελονίτσα. Δεν χρειάζεται κάτι διαφορετικό. Λοιπόν, εδώ, εκεί που τελειώνει το frame,
θα βάζουμε καρφιτσούλες, ώστε να μπορούμε να το ράψουμε. Εκεί. Παραπέρα. Εκεί, καρφιτσούλες. Γύρω, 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 γύρω. Το εξωτερικό είναι πολύ εύκολο, λίγο περισσότερο θα μας ταλαιπωρήσει το εσωτερικό, αλλά πρέπει να μπει φόδρα. Δεν γίνεται, παιδιά, χωρίς φόδρα η τσάντα. Λοιπόν, εκεί. Θα μου το κάνετε αυτό γύρω, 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 γύρω. Λοιπόν, το κάνω και εγώ με τον ίδιο ακριβώς τρόπο. Θα έρθει ακριβώς γιατί είναι μετρημένο, έτσι. Οπότε, μου βάζετε τις καρφιτσούλες γύρω από το frame και ανοίγω για να δείξουμε πώς θα το ράψουμε. Βάλαμε τις βελονίτσες μας μέσα. Βλέπετε τι ωραία που τις βάλαμε. Ωραία. Τώρα, γυρνάμε όλη την τούρτα, τούμπα. Τουρτίτσα κανονική. Και ερχόμαστε τώρα εδώ, πάμε σε μια γωνίτσα όπου θέλουμε, εδώ ας πούμε, και αρχίζουμε τώρα να ράβουμε κανονικότατα εδώ. Εκεί. Ράβεται πάρα πολύ εύκολα, γιατί ξέρουμε η τσόχα ράβεται πανεύκολα. Έχω βάλει και μια ωραία σκλήρινση και η φόδρα δηλαδή είναι λίγο σκληρούλα, γιατί θέλω να μου την κρατήσει. Δεν ανάγκη να είναι οι βελονιές, ξέρετε, πολύ πολύ κοντά, αρκεί να πιάνουν καλά και το πίσω, Εκεί. Όταν βλέπουμε κάτι τέτοιο, το τεντώνουμε και το ράβουμε κανονικά. Το τεντώνουμε. Εκεί. Δεν φαίνεται γιατί οι βελονίτσες μας και λίγο μεγαλύτερες να είναι, δεν φαίνονται γιατί πέφτει από πάνω το frame μετά. Εκεί. Τεντώνουμε και ράβουμε. Εκεί. Όταν βλέπουμε λουκάκι, ξέρουμε ότι πρέπει να τεντώσουμε. Τεντώνουμε και ράβουμε. Αφού το ράψουμε λοιπόν γύρω, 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 γύρω όλο, και με λίγο πιο μεγάλες βελονίτσες, δεν χάθηκε ο κόσμος, είπαμε, αρκεί να το στερεώσουμε. Εκεί. Λοιπόν, και πάμε έτσι, γύρω, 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 μέχρι να ξαναφτάσουμε πάλι εδώ. Έτοιμη η τούρτα. Νάτι. Ραμμένη, έτοιμη. Βλέπετε τι ωραία που γίνει. Λοιπόν, πάμε τώρα να την αναποδογυρίσουμε. Να πάμε από κάτω και από κάτω. Κάνουμε ακριβώς το ίδιο πράγμα. Αφήνουμε αυτά καθαρά και ράβουμε εδώ. Εδώ, σε αυτό, έτσι. Μην μου το πάτε στα κρικάκια γιατί τα χρειαζόμαστε. Είπαμε για να κλείσουμε την τσάντα μετά. Αυτό είναι απλά τα πράγματα, δεν έχει δυσκολία εδώ. Μου την πάτε εκεί και μου βάζετε καρφιτσούλες και μου τη ράβετε εδώ. Εδώ. Αυτό το αφήνετε γιατί το θέλουμε. Λοιπόν, βάζετε καρφιτσούλες και μου το ράβετε. Αυτά είναι απλά, δεν τα κάνουμε παρέα. Τα κάνουμε ο καθένας μόνος του. Εύκολο δεν είναι, μωρέ. Δεν χρειάζεται. Εκεί. Λοιπόν, συνεχίστε, ράψτε το και ανοίγω να την κλείσουμε. Λοιπόν, πάμε να ράψουμε. Θέλω να σας δείξω που πατάμε και μετά θα σας αφήσω να τη ράψετε με την ησυχία σας. Πατάμε εδώ. Εδώ. Λίγο εδώ και λίγο εκεί. Ένα λεπτό γιατί έχουμε και πολλά κρικάκια εδώ και πιάνει. Λοιπόν, λίγο εδώ, βλέπετε, και λίγο εκεί. Είναι μεγάλη κλωστή και μπερδεύεται, αλλά δεν θέλω να κάνω κόμπο. Πώς το λένε, ναι, καλά λέω. Ένωση. Ας το καλό. Μπλέχτηκε. Όχι. Ξεμπλέχτηκε. Δεν ξεμπλέχτηκε. Έχει ένα κομπάκι εδώ. Κοίτα να δεις. Τώρα με την τραβήξω θα κοπεί. Όχι, δεν κόπηκε. Λοιπόν, εδώ, από κάτω και εδώ. Εκεί. Εδώ από κάτω και εδώ.
Λοιπόν, γύρω μου πάτε έτσι. Εδώ από κάτω και εδώ. Λοιπόν, μόλις το τελειώσουμε όλοι, ανοίγω για να την κλείσουμε. Έτοιμη τούρτα. Νάτι. Λοιπόν, εδώ είναι η μέση της πλευράς από εκεί που βάλαμε και εδώ είναι η αρχή μας. Κρατήσαμε τις δύο άκρες. Έτσι, λοιπόν, τι κάνουμε, το κλείνουμε. Κοιτάξτε τσάντα που γίνεται, τσάντα, τσαντάρα, τέλεια τσάντα. Εδώ κοιτάξτε. Εδώ κοιτάξτε. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα για να την κλείσουμε. Αφήνουμε το σημείο του ξεκινήματος και πάμε εδώ. Παίρνουμε το βελονάκι μας, ξέρουμε ότι είμαστε σε αυτούς, σε αυτό τον πόντο, ανάμεσα στους δύο πόντους. Τι κάνουμε λοιπόν. Παίρνουμε αυτό και το περνάμε από εδώ. Μετά πάμε από την άλλη μεριά. Παίρνουμε αυτό και το περνάμε από εδώ. Πάμε από εδώ πάλι. Παίρνουμε αυτό και το περνάμε από εδώ. Πάμε από την άλλη, μην μου ξεχάσετε κανένα, και το περνάμε μέσα. Πάμε από εδώ, το περνάμε μέσα. Πάμε από εδώ, το περνάμε μέσα. Βλέπετε τι κάνουμε, μια από εδώ, μια από εκεί. Γι' αυτό σας είπα ότι αυτά εδώ τα χρειαζόμαστε, τα σπαγκάκια, για το κλείσιμο. Από εδώ. Μια από εδώ, μια από εκεί. Μην ξεχάσουμε κανένα. Εδώ είμαστε. Λοιπόν, με αυτόν τον τρόπο μου συνεχίζετε μέχρι το τέλος της σειράς. Φτάσαμε στο τέλος, κόψαμε το νήμα. Τι κάνουμε, κόβουμε αυτό. Όχι αυτό το τελευταίο μας. Αυτό. Εκεί. Περνάμε αυτό μέσα εδώ. Αυτό μέσα εδώ. Το γυρνάμε μέσα. Να την ανοίξουμε. Και το στερεώνουμε εδώ. Από τη μέσα πλευρά. Το τραβάμε. Ένα λεπτό να το βρω. Εκεί. Και το στερεώσαμε. Αυτό. Λοιπόν, ακόμα μία εκδοχή της τσάντας μας. Μπορούμε αν θέλουμε, να βάλουμε δύο κρικάκια στα σημεία που ενώνονται το frame εδώ. Λεπτό να το περάσουμε. Μπήκε. Εδώ και από την άλλη μεριά. Που είναι πάλι το σιδεράκι μας. Εδώ. Εκεί λοιπόν. Πάμε και βάζουμε και το δεύτερο. Και βάζουμε μετά μια ωραιότατη κοκάλινη αλυσίδα. Να τη δούμε. Να την ανοίξουμε, να την περάσουμε. Για να τη δούμε και με την αλυσίδα. Που νομίζω ότι κάποιες θα θέλουν να το βάλουν και με αλυσίδα. Ας τη δούμε και με αλυσίδα. Γιατί και έτσι θα είναι πολύ όμορφη. Ένα λεπτό να την περάσει μέσα. Περνάει. Εκεί. Λοιπόν. Πάμε να τη δούμε πώς θα είναι και με αλυσίδα. Νάτι. Ωραία τσάντα και με αλυσίδα. Μακριά, κοντή, ό,τι θέλετε. Και όταν την κρατάτε στο χέρι, μπορεί να φαίνεται και αυτό σαν διακοσμητικό. Ωραίο. Λοιπόν, αυτά. Και είναι έτοιμο. Φοβερή. Φοβερή τσάντα. Και έτσι, και έτσι. Φοβερή τσάντα. Και ιδιαίτερη πολύ. Γιατί το οβάλ είναι τελείως διαφορετικό από το ίσιο. Κάνει τη διαφορά. Βλέπετε. Φανταστική τσάντα. Πανάλαφρη, πανέμορφη. Μέσα έχω βάλει νήματα βέβαια για να σταθεί. Νάτι. Είναι τέλεια. Βάλαμε και το ταμπελάκι της. Να το. Λοιπόν. Αυτή εδώ είναι η μικρούλα μας. Μικρούλιτσα μας. Αυτή είναι 20. Αυτή είναι 25. 23. Ναι, 23. Αυτή είναι 19. Το τέτοιο της εκεί γύρω. Λοιπόν. Είναι το μικρό και το μεγάλο. Δύο μεγέθη είναι αυτά, έτσι. Πήρε αυτή 3 πάφη και περίσσεψε αυτό. Αυτό περίσσεψε από το τρίτο.
αυτό. Αυτή εδώ πήρε 2 και περισσέψαν και από τα 2, έτσι, η μικρούλα. Οπότε, εσείς αν θέλετε το kit, θα μας λέτε αν θέλετε τη μεγάλη ή τη μικρούλα. Εντάξει. Λοιπόν, πιστεύω να σας άρεσε το βιντεάκι μας. Έκανα κάτι διαφορετικό. Ήθελα να είναι κάτι τελείως δικό μας, δηλαδή το κανάλι μας να είναι λίγο διαφορετικό. Πιστεύω να σας άρεσε. Κάντε εγγραφή αν σας άρεσε ή αν δεν έχετε κάνει, κάντε. Πατήστε και το κουδουνάκι να σας έρχονται ενημερώσεις. TikTok, Instagram, Facebook υπάρχουμε και εκεί. Μπορείτε και εκεί να κάνετε την εγγραφή σας. Και για όλα τα υλικά αυτά, γιατί τα πάφη έρχονται σε αρκετά χρώματα, έτσι. Για όλα αυτά τα υλικά μπορείτε να μπείτε στο pleximoravsimokendima.gr που είναι το site μας. Επικοινωνία μέσω μηνυμάτων, τηλεφώνου, ό,τι θέλετε. Σχόλια, τα πάντα. Εγώ απαντάω σε ό,τι βλέπω, έτσι. Λοιπόν, μέχρι το επόμενο μας βιντεάκι, να είστε όλοι καλά, φιλιά και πολλά.